Σταμάτα να σκοτώνεις τα φυτά σου, ακόμα δεν τα έφερες στο σπίτι σου. Καλησπέρα, είμαι η Sisi Plant Mama, μια συλλέκτρια σπάνιων φυτών που αποφάσισα να κάνω αυτό το κανάλι για να μοιραστώ την εμπειρία μου και τα μυστικά μου μαζί σας. Σήμερα θα καταλάβουμε για ποιο λόγο σκοτώνουμε τα φυτά που αγοράζουμε και τα φέρνουμε στο σπίτι μας. Αυτό που θέλω να μας μείνει από αυτό το βίντεο είναι να καταλάβουμε τι δεν πρέπει να κάνουμε. Κάνουμε όλοι πάρα πολύ συχνά λάθη, τα οποία οδηγούν στην απώλεια φυτών που μόλις έχουμε αγοράσει και κάποιες φορές μας έχουν κοστίσει και πάρα πολλά χρήματα. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα-ένα ποια είναι αυτά τα λάθη που τα πληρώνουμε τόσο ακριβά. Σταμάτα να ποτίζεις ένα φυτό με το που έρθει στο σπίτι σου. Το πιο πιθανό είναι να είναι ήδη ποτισμένο, να είναι πάρα πολύ ποτισμένο. Ειδικά αν είναι φυτό εσωτερικού χώρου και το έχει πάρει από φυτόριο, βάζω το χέρι μου στη φωτιά ότι θα είναι σχεδόν σάπιο. Όταν έρθει στο σπίτι σου, προσπάθησε να κάνεις ένα rehab αντί να το βοηθήσεις να σαπίσει ακόμα παραπάνω. Αν έχεις γλαστράκια φυτορίου μέσα σε κασπό, πρόσεχε πάρα πολύ καλά όταν ποτίζεις να αδειάζεις το νερό που περισσεύει μέσα στο γλαστράκι. Αυτό μένει εκεί στάσιμο και οδηγεί αργά ή γρήγορα το φυτό σου σε σάπισμα. Σταμάτα να βάζεις λίπασμα σε φυτά που μόλις έχεις αγοράσει. Κάθε φορά που θα παίρνεις ένα καινούριο φυτό θα μετράς αντίστροφα 3 μήνες από τη στιγμή που το έχεις αγοράσει, θεωρώντας ότι μία μέρα πριν είχε λιπανθεί. Αν έχει λιπανθεί 1, 2, 5, 10 μέρες πριν το αγοράσεις, έρθεις στο σπίτι σου και του ρίξεις λίπασμα, το πιο πιθανό είναι να το κάψεις. Το παν δεν είναι η διακόσμηση. Ξέρω πολύ καλά ότι αγόρασες ένα φυτό για να το βάλεις σε εκείνη τη γωνιά του σπιτιού σου που θα τέριαζε υπέροχα με τον υπόλοιπο χώρο. Λάθος. Θα διαλέξεις ένα φυτό που θα ταιριάζει στο χώρο σου σύμφωνα με τις δικές του ανάγκες. Δεν μπορείς να διαλέξεις ένα zizi plant και να το βάλεις μπροστά στην μπαλκονόπορτα. Δεν μπορείς να διαλέξεις μία ρέκα και να τη βάλεις σε ένα πολύ σκοτεινό χώρο. Θα πρέπει να σκεφτείς ποιο φυτό ταιριάζει σε ποιο σημείο του σπιτιού σου. Για αφήστε μου από κάτω στα σχόλια ποιο είναι το πιο πρόσφατο φυτό που έχετε σκοτώσει λίγο μετά την αγορά του. Ένα ακόμη λάθος που έχει να κάνει με τη διακόσμηση είναι ότι αγοράζουμε ένα φυτό, το φέρνουμε στο σπίτι και το αλλάζουμε από 100 μέρη μέχρι να βρει το μέρος που του ταιριάζει. Λάθος. Μόλις παραλάβεις ένα φυτό θα το βάλεις σε ένα μέρος και θα μείνει εκεί για τουλάχιστον 4 με 5 εβδομάδες. Αν το μετακινείς κάθε 3 και λίγο, το μόνο που θα καταφέρεις είναι να το σοκάρεις ξανά και ξανά πριν προλάβει να προσαρμοστεί στο δικό σου χώρο. Σταμάτα να βάζεις τα φυτά που έχεις παραλάβει μετά από ταξίδι μπροστά στην μπαλκονόπορτα ή ακόμη χειρότερα στο μπαλκόνι σου, ακόμη καλά δεν τα έχεις βγάλει από το κουτί. Ταξίδευαν σε ένα σκοτεινό μέρος. Αν τα βάλεις κοντά στις ακτίνες του ήλιου, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα τα κάψεις. Προσπάθησε να τα προσαρμόσεις σταδιακά για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στην έντονη ακτινοβολία. Σταμάτα να αγοράζεις φυτά τα οποία δεν έχεις τσεκάρει για ασθένειες. Βλέπεις ένα φυτό σου, φαίνεται λίγο παράξενο, κοιτάς προσεκτικά τα φύλλα του να δεις αν ζει κάτι πάνω σε αυτά. Όταν το φέρνεις στο σπίτι σου το βάζεις καραντίνα ή το βάζεις κατευθείαν δίπλα στα άλλα σου φυτά. Τα φυτά μεταφέρουν ασθένειες, κολλάνε ασθένειες, κολλάνε έντομα, μεταφέρουν έντομα. Είναι μια αιστεία μόλυνσης. Δεν μπορείς να αγοράσεις ένα φυτό το οποίο είναι άρρωστο. Έχω δει τόσες φορές αγγελίες με φυτά άρρωστα, γεμάτα βαμβακάδα, γεμάτα τετράνυχο και τα αγοράζετε παιδιά, είναι δυνατόν? Και άντε τα αγοράζετε, τα βάζετε στο σπίτι σας μετά δίπλα σε άλλα φυτά και ξαφνικά αναρωτιέστε γιατί τα φυτά σας πάνε όλα κατά διάολου. Γιατί αγοράσατε ένα άρρωστο φυτό και δεν το βάλατε και καραντίνα. Ντροπή. Και ένα ακόμη πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το κομμάτι της μεταφύτευσης. Κάποιοι μπαίνετε στη διαδικασία να κάνετε μεταφύτευση με το που θα παραλάβετε ένα φυτό, κάτι το οποίο είναι τεράστιο λάθος. Το φυτό πρέπει να ξεκουραστεί για τουλάχιστον 2 εβδομάδες, ιδανικά για 1 μήνα πριν μεταφυτευτεί, και κάποιοι άλλοι δεν το μεταφυτεύετε ποτέ. Και 1 χρόνο μετά είστε ικανοί να το έχετε στο ίδιο χάλια χώμα, χωρίς αερισμό, χωρίς θρεπτικά συστατικά. Ένα χώμα που μοιάζει με πέτρα. Μαντέψτε, το φυτό σας θα πεθάνει. Και τελευταίο και πολύ σημαντικό, αν κάνετε τελικά αυτή τη ρημάδα, τη μεταφύτευση, θα με ακούσετε να το ξαναλέω ξανά και ξανά και ξανά.
μέγεθος γλάστρας σωστό. Οι ρίζες να ακουμπάνε στα τυχώματα της γλάστρας. Οι 9 στους 10 έχετε μία τάση να ποτίζετε υπερβολικά τα φυτά σας. Αν κρατήσετε μεγαλύτερη γλάστρα από ό,τι πρέπει, που πολλές φορές το φυτό που αγοράζουμε είναι ήδη σε μεγαλύτερη γλάστρα από ό,τι πρέπει, γιατί το πληρώνουμε και πιο ακριβά, όσο μεγαλύτερο μέγεθος τόσο πιο ακριβό το φυτό, το βάλετε εσείς ακόμα μεγαλύτερη γλάστρα, το πιο πιθανό είναι αυτό το φυτό να σαπίσει. Αυτά είχα να σας πω, ελπίζω να σας φάνηκα χρήσιμη. Αν όντως σας φάνηκα χρήσιμη, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, αλλά να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε τα νέα μου βιντεάκια.